βάλουμε σε ένα μπουκάλι δείγμα και το πηγαίναμε στο χημικό να μας πει τι θα του βάλουμε μέσα, τι χρειάζεται. Για να φτιάξει τους βαθμούς, να το φέρει στο 12, 12,5 για να γίνει η κατανάλωση. Από την ημέρα που βάζαμε το μούστο στο βαρέλι, το ανακατεύαμε, το είχαμε μια εβδομάδα, 10 μέρες, με ένα φελό ανοιχτό από πάνω για να παίρνει αέρα που έβραζε, γιατί βράζε ο μούστος. Μετά όταν ψινόταν το κρασί τις 30 μέρες ύστερα, σφραγίζαμε το βαρέλι από πάνω με γύψο, με το φελό και περιμέναμε τώρα να σαραντήσει, λέγαμε οι παλιοί, για να ανοίξουμε να πιούμε κρασί, να το δοκιμάσουμε και ξεκινάγαμε, πίναμε κρασί. Καλύτερο κρασί, όπως μαθαίναμε από ένα γυροχωριά που είμαστε, ήταν το Μαρκόπουλο, το Μαρκό και στα Σπάτα, αλλά αυτό που είχε προσέξει ένας χημικός, είχε έρθει από τη Έλληνας, είχε πάει στο εξωτερικό, είχε κάνει πολλά χρόνια χημικός. Ήρθε μετά, άνοιξε δεξαμενές, φτιάξε και έβαζε κρασάκι. Είχε βρει τη σπαλίνη στο κρασί ένα άρωμα, το σταφύλι είχε. Ήταν πολύ διαφορετικό από όλα τα χωριά εδώ πέρα. Μεγαλοπαραγωγούς είχαμε πολλούς. Ήταν συνεταιρισμός όλος, να πούμε. Ένας τους να φτιάξει καλύτερα αμπέλια τον άλλον. Η Λακαία ήταν Μουτσινέοι, Κοντζιάδες, διάφοροι, να πούμε. Που κοιτούσαν να φτιάξουν το καλύτερο σταφύλι. Η οικογένειά μου του Ιωάννου Σωτηρίου Μπέλμπα και παλιότερα του παππού μου Σωτηρίου Μπέλμπα ξεκινάει από πρωτού το 1821. Είμαστε οι παλαιότεροι κάτοικοι της Παλίνης. Κρατάμε αυτό το έθιμο από γενεά σε γενεά και προσπαθούμε να προσφέρουμε μια ποιότητα, όχι ποσότητα. Δηλαδή χρησιμοποιούμε τον παλιό τρόπο, τον πατροπαράδοτο τρόπο, να πατάμε τα σταφύλια με τα πόδια, με τη στιφιλιά και μετά να τα βάζουμε σε δρύνα βαρέλια. Αυτό το σύστημα το κάνουμε χρόνια και θα το προσπαθούμε να το διατηρήσουμε και αργότερα τα παιδιά μας. Λοιπόν, όπως είδατε είναι το πουρλάκι από εκεί. Μόλις γεμίσει ο μούστος το μεταφέρουμε με μια αντλία στα βαρέλια και τα βαρέλια χρονολογούνται πολλά χρόνια. Το σπίτι μας εδώ φτιάχτηκε και το πατητήρι το 1938. Εδώ και στη φιλιά είναι πάνω από πολλά χρόνια, πάρα πολλά χρόνια, πάνω από 150-170 χρόνια, 3 γενναίες και όπως βλέπετε απάνω είναι με ξύλα που έχουν φτιαχτεί η στέγη με κεραμίδι. Τα ντουβάρια είναι χτισμένα με ξύλο, με πέτρα χοντρή γκονάρια. Αυτό μετράμε το μούστο, το γράδο, δηλαδή γραδάρουμε το μούστο και ο καλύτερος
Το καλύτερο γράδο δηλαδή πρέπει να είναι εκεί, στα 12 και 4, 12,5. Και η παραγωγή φέτος και καλό σταφύλι έχει και καλό γράδο έχει, γύρω στα 12. 12 και 4 και... αφού γραδάρουμε και βλέπουμε ότι είναι πολύ καλό το γράδο, γιατί αν δεν το γραδάρουμε πρώτα δεν αρχίζουμε να πατάμε. Πρέπει να έχει καλό γράδο για να αρχίζουμε να πατάμε. Δεν είναι όπως η βιομηχανία. Και μετά, όπως είπα πρωτήτερα, το ρίχνουμε στα βαρέλια. Τα ξινά του ρίχνουμε μόνο, ό,τι μας λέει ο χημικός. Δεν ρίχνουμε συντηρητικά, δεν βάζουμε τίποτα άλλο. Και σε 40 μέρες το κρασί γίνεται. Προσθέτουμε 2 κουταλιές ρετσίνι και μετά σφραγίζουμε το βαρέλι από πάνω με γύψο. Και μετά από 50 μέρες ανοίγουμε το βαρέλι, βάζουμε την κράνουλα δηλαδή και αρχίζουμε και δίνουμε σε όποιος θέλει λίγο κρασί να πιει. Αυτό το ξύλο είναι από οξιά και λέγεται ντουγένι. Και αυτό το χρησιμοποιούμε αφού εδώ ο μάσορας έχει σπάσει τα σταφύλια, τα έχει πατήσει λίγο με το πόδι και εδώ κάθεται το παιδί και στραγγίζει ο μούστος. Και αφού στραγγίξει καλά ο μούστος, το παίρνουμε με το πυρούνι και το βάζουμε εκεί στη φυλιά για να στιφτεί. Αυτό είναι ένα δρύνο βαρέλι. Είναι πάνω από 150 χρόνια. Το φτιάχνουν κάθε 2 χρόνια, το δίνουμε σε βαρελάκι και κάνει τη συντήρηση. Εδώ στα ξύλα, στη γράδωση λέμε εδώ πέρα που ενώνεται μεταξύ τα 2 ξύλα, βάζει ο βαρελάς σάθα και μία σαν κόλλα και ενώνεται το βαρέλι και μετά με τις ντούγες το χτυπάει και δένει. Θέλει κάθε 2 χρόνια συντήρηση, το πολύ 3. Όπως είπα, δρύνο βαρέλι, αφού γεμίσει με μούστο, βάζουμε εδώ πέρα το γύψο για να μην ξεθυμένει καθόλου. Αυτό είναι το μέτρο. Δηλαδή, μέτρο λέγεται πόσα κάρα μέσα έχει το πουρλάκι. Από εδώ μέχρι εδώ λέγεται 1 κάρο. Από εδώ μέχρι εδώ 2 κάρα, 3 κάρα, 4 κάρα, 5 κάρα, 6 κάρα. Γι' αυτό και οι παππούδες μας το είχαν σημειώσει. Και μετράμε πόσα κάρα έχει μέσα το πουρλάκι. Περιπίν, εδώ είμαστε στα 2 κάρα. Χωράει 6 κάρα, θέλουμε να γεμίσουμε 6 κάρα σε βαρέλια, οπότε το πουρλάκι πρέπει να γεμίσει. Τώρα είμαστε περίπου εκεί στα 2 κάρα και θέλουμε άλλα 4 κάρα για να γεμίσει το πουρλάκι και να κάνουμε τη μετακόμιση στα βαρέλια. Αυτό το βαρέλι, όπως σας είπα και τα προηγούμενα, είναι και αυτό δρύνο και χρονολογείται από το 1700. Και μάλιστα από ό,τι μου έλεγε ο πατέρας μου, έκανε το ωραιότερο κρασί, ίσως γιατί ήταν και πιο καλό το ξύλο τότε το δρύνο από τα σημερινά, δεν ξέρω. Πάντως έκανε το καλύτερο κρασί μέχρι πέρσι. Τώρα δεν το χρησιμοποιούμε γιατί κάπου έχει χαλάσει, αλλά μέχρι πέρσι το χρησιμοποιούσαμε και γινόταν το καλύτερο κρασί. Στα ίδια μέρη θα ξαναβρεθούμε, τα χέρια θα περάσουμε στους ώμους, παλιά τραγούδια για να θυμηθούμε ονόματα
και βλέμματα και δρόμους. Χρώμα δεν αλλάζουνε τα μάτια που θυμάσαι και θυμάμαι. Τίποτα δεν χάθηκε ακόμα, όσο ζούμε και πονάμε. Χρώμα δεν αλλάζουνε τα μάτια, μόνο τρόπο να κοιτάμε. Κι αν αλλάξαν οι φίλοι μας λιγάκι, αλλάξαμε κι εμείς με τη σειρά μας. Χαθήκαμε μια νύχτα στο Παγκράτη, αλλά βλεπόμαστε στα όνειρά μας. Χρώμα δεν αλλάζουνε τα μάτια που θυμάσαι και θυμάμαι. Τίποτα δεν χάθηκε ακόμα, όσο ζούμε και πονάμε. Χρώμα δεν αλλάζουνε τα μάτια, μόνο τρόπο να κοιτάμε.